Αν και η Ελλάδα δεν φημίζεται για τους ουρανοξύστες της, σε αυτό το βίντεο θα δούμε τα 10 ψηλότερα κτίρια της χώρας και είμαι σίγουρος ότι για κάποια από αυτά δεν θα γνωρίζετε καν την ύπαρξή τους. Στη θέση 10 δεν θα βρεθούμε σε κάποια μεγάλη πόλη της Ελλάδας όπως η Αθήνα ή η Θεσσαλονίκη, αλλά θα πρέπει να ταξιδέψουμε μέχρι τη βιομηχανική περιοχή του Κιλκής. Εκεί βρίσκεται το κτίριο της εταιρείας Κλίμαν. Η εταιρεία ιδρύθηκε το 1983 και αποτελεί μία από τις σημαντικότερες εταιρείες κατασκευής ανελκυστήρα στην ευρωπαϊκή και παγκόσμια αγορά. Το ύψος του κτιρίου φτάνει τα 61 ολόκληρα μέτρα και έχει 18 ορόφους. Στην επόμενη θέση βρίσκεται το κτίριο στο οποίο στεγάζεται η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών. Είναι ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα ψηλά κτίρια της Αθήνας, καθώς δεσπόζει στο τέλος της λεωφόρου Κατεχάκη με το επιβλητικό ύψος των 65 μέτρων. Σχεδιάστηκε από τον αρχιτέκτονα Κωνσταντίνο Καψαμπέλη και η κατασκευή του ολοκληρώθηκε το 1978, ενώ το κτίριο είναι ειδικά θωρακισμένο και διαθέτει προηγμένα συστήματα προστασίας πληροφοριών και επικοινωνιών. Στην 8η θέση είναι το ξενοδοχείο Hilton της Αθήνας. Το κτίριο έχει 18 ορόφους με τον τελευταίο να βρίσκεται στα 65 μέτρα. Βρίσκεται στο κέντρο της Αθήνας, επί της λεωφόρου Βασιλίσσης Σοφίας, με μέτωπο τη λεωφόρο Βασιλέως Αλεξάνδρου και αποτελεί ένα από τα τοπόσημα της πόλης. Οικοδομήθηκε την περίοδο 1963, ενώ στο κτίριο έγιναν πρόσφατα εργασίες ανακαίνησης. Με την ανέγερσή του, σήμανε την είσοδο της χώρας στην παγκόσμια τουριστική αγορά πολυτελείας, αποτελώντας και το ίδιο ένα κατεξοχήν σύμβολο της μεταπολεμικής ανάπτυξης της χώρας. Στη λίστα μας θα βρούμε άλλο ένα εμβληματικό ξενοδοχείο της Αθήνας. Το ξενοδοχείο President βρίσκεται στη λεωφόρο Κηφισίας στους Αμπελόκηπους και λειτουργεί από το 1978, ενώ σχεδιάστηκε από τον γνωστό αρχιτέκτονα Ιωάννη Βικέλα. Έχει ύψος 22 ορόφων και περίπου 68 μέτρων, ενώ διαθέτει rooftop πισίνα με πανοραμική θέα σε όλη την Αθήνα. Συνεχίζοντας τη βόλτα μας στην Αθήνα, θα συναντήσουμε το επιβλητικό μέγαρο του ΟΤΕ, που βρίσκεται επί της λεωφόρου Κηφισίας στο Μαρούσι. Το κτίριο έχει χαρακτηριστικό σχήμα αστέρα σε κάτωψη και σχεδιάστηκε μετά από αρχιτεκτονικό διαγωνισμό το 1970 από τους αρχιτέκτονες Πλάτωνα Μασέλο, Γρηγόρη Μαυρομάτη και Δημήτρη Νάκο. Το 2024 ολοκληρώθηκε μια ριζική, πράσινη ανακαίνιση και το κτίριο πλέον καλύπτει διεθνή πρότυπα βιωσιμότητας, δίνοντας έμφαση στη μείωση του περιβαλλοντικού αποτυπώματος. Το ύψος του φτάνει τα 72 μέτρα. Το επόμενο κτίριο στη λίστα μας έχει να κάνει και πάλι με τον ΟΤΕ, αλλά αυτή τη φορά θα μεταφερθούμε στη Θεσσαλονίκη και στο χώρο που διεξάγεται η διεθνής έκθεση, η γνωστή ΔΕΘ. Ο πύργος του ΟΤΕ είναι σχεδιασμένος από τον αρχιτέκτονα Αλέξανδρο Αναστασιάδη με 76 μέτρα ύψος. Οι πρώτες εκπομπές της ελληνικής κρατικής τηλεόρασης σε άσπρο και μαύρο μεταδόθηκαν από αυτό το κτίριο, ενώ από το 1988 μέχρι το 2010 στέγαζε τον ραδιοφωνικό σταθμό Ράδιο Θεσσαλονίκη. Στην κορυφή του πύργου λειτουργεί το περιστρεφόμενο εστιατόριο Skyline Cafe Bar. Ο πύργος Απόλλων είναι ένα κτίριο κατοικιών επί της πλατείας Κανελόπουλου στους Αμπελοκήπους της Αθήνας. Χτίστηκε επί Χούντας και ολοκληρώθηκε το 1973, την περίοδο που βρισκόταν σε ισχύ ο νόμος ο οποίος απελευθέρωνε το ύψος της δόμησης. Είναι το ψηλότερο κτίριο κατοικιών στην Ελλάδα, με ύψος 80 μέτρων και έχει 25 ορόφους. Αποτελεί το κυριότερο ορόσημο της γειτονιάς της Πανόρμου και βρίσκεται στο κέντρο αυτής. Διαθέτει εφεδρική γεννήτρια σε περίπτωση διακοπής ρεύματος, ενώ στην ταράτσα υπάρχει πισίνα. Αξίζει να σημειωθεί ότι την περίοδο που το κτίριο χτίστηκε, οι άνθρωποι ήταν πολύ πιο προληπτικοί και γι' αυτόν τον λόγο το κτίριο δεν έχει αριθμημένο 13ο όροφο. Η ψηλότερη όροφη του πύργου, καθώς και η πισίνα ήταν για πολλές δεκαετίες εγκαταλελειμμένη, ωστόσο το καλοκαίρι του 2023 ανακαινίστηκαν και πλέον εκμεταλλεύονται από επιχείρηση εστίασης. Ο πύργος Ατρίνα είναι ένας ουρανοξύστης 80 μέτρων στο Μαρούσι. Το κτίριο βρίσκεται επί του αριθμού 32 της λεωφόρου Κηφισίας, στη συνοικία του Παραδείσου και κατασκευάστηκε από την εταιρεία του Μπάμπη Βοβού βάσει αρχιτεκτονικών σχεδίων του Ιωάννη Βικέλα.
και θεωρείται ως ένα από τα πλέον χαρακτηριστικά δείγματα γυάλινου πύργου στην Ελλάδα. Έγινε ευρύτερα γνωστό στο Πανελλήνιο τη δεκαετία του 90, καθώς υποδιόταν το κτίριο της εταιρείας Giant του Γιάνγκου Δράκου στην τηλεοπτική σειρά «Λάμψη» του Νίκου Φόσκολου. Στεγάζει πολυάριθμα γραφεία εταιριών, ενώ διαθέτει και μεγάλο υπόγειο πάρκινγκ. Ο πύργος του Πειραιά, γνωστός και ως εμποροναυτιλιακό κέντρο Πειραιά, έχει ύψος 84 μέτρα και έχει παρόμοια αρχιτεκτονική με τον πύργο των Αθηνών που θα δούμε στην συνέχεια. Από το κτίριο αξιοποιήθηκαν μόνο οι 3 κατώοροφοι και το υπόλοιπο έμεινε κενό. Το 2001, ο πύργος πέρασε στην κατοχή του Δήμου Πειραιώς και διεξήχθη διαγωνισμός με προϋπολογισμό ύψους 6 δισεκατομμυρίων δραχμών. Τον διαγωνισμό κέρδισε η εταιρεία Avax, αλλά δεν υλοποιήθηκε. Από τότε έγιναν και άλλες προσπάθειες εκμετάλλευσης του με αποτέλεσμα ο πύργος του Πειραιά, μετά από δεκαετίες που παρέμενε ημιτελής να ολοκληρωθεί πρόσφατα και να λειτουργεί πλέον ως ένας υπερσύγχρονος πράσινος ουρανοξύστης με γραφεία και καταστήματα. Και φτάσαμε αισίως στο υψηλότερο κτίριο της χώρας, αλλά με έναν αστερίσκο που θα δούμε σε λίγο. Ο πύργος των Αθηνών έχει ύψος 110 μέτρα και 28 ορόφους και είναι χτισμένο στη διασταύρωση των λεωφόρων Μεσογείων και Βασιλίσσης Σοφίας. Δίπλα του στέκεται και ένας μικρότερος δεύτερος πύργος, που φτάνει το ύψος των 65 μέτρων, που θα τον έφερνε στη θέση νούμερο 8 της λίστας μας, αλλά θα κρατήσουμε μόνο το κυρίως κτίριο για αυτό το βίντεο. Το σχεδιασμό ανέλαβαν οι αρχιτέκτονες Ιωάννης Βικέλας και Ιωάννης Κυμπρίτης. Στον 19ο όροφο του πύργου στεγάζεται η πρεσβεία της Νότιας Κορέας, ενώ στον 23ο φιλοξενείται η πρεσβεία της Δημοκρατίας της Εσθονίας. Η αρχιτεκτονική του πύργου είναι μινιμαλιστική και φουτουριστική και αποτελεί μίμηση άλλων κτηρίων της Ευρώπης και της Αμερικής. Και ας πάμε τώρα τον αστερίσκο που σας είπα. Μπορεί ο πύργος των Αθηνών να είναι το πιο ψηλό κτίριο στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, αλλά δεν θα κρατήσει αυτή τη θέση για πολύ ακόμα. Ο Riviera Tower είναι υποκατασκευή ουρανοξύστης στο Μητροπολιτικό Πάρκο του Ελληνικού, στο νότιο τομέα της Αθήνας. Θα έχει ύψος 200 μέτρα, θα στεγάζει διαμερίσματα και με την ολοκλήρωσή του θα είναι αυτό το ψηλότερο κτίριο στην Ελλάδα. Σύμφωνα με τη Wikipedia, αναμένεται να ολοκληρωθεί μέσα στο 2026. Θα περιλαμβάνει περίπου 180 διαμερίσματα, όλα με διαμπερή θέα, χάρη στον αρχιτεκτονικό σχεδιασμό που επιτρέπει οπτική τόσο προς τη θάλασσα όσο και προς το εσωτερικό της πόλης. Και κάπου εδώ ολοκληρώθηκε η λίστα με τα 10 υψηλότερα κτίρια της Ελλάδας. Έχετε επισκεφτεί κάποια από αυτά? Γράψτε μου στα σχόλια και βοήθηστε το κανάλι με ένα like αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και με ένα subscribe για να μην χάσετε τα επόμενα που έρχονται. Ευχαριστώ!